Μεγάλη σημασία και πάλι γιατί εγώ σκέφτομαι όχι μόνο στα πλαίσια του κράτους, γιατί η Ελλάδα είναι ένα πάρα πολύ μικρό κράτος, αλλά οι Έλληνες είμαστε το μεγαλύτερο από τα μεγαλύτερα έθνη που υπάρχουν. Όχι μόνο πληθυσμιακά, αλλά τουλάχιστον σε ιδέες και ανθρώπους. Γι' αυτό εξάλλου και πέρασε από εδώ ένας άξιος και αξιοπρόσεκτος πολιτισμός, ο υψηλότερος των πολιτισμών. Υπάρχει μια... Το υπέδαφος της Ελλάδος είναι πλούσιο. Η αξία του έχει υπολογιστεί σε 400 εκατομμύρια ευρώ. Το χρέος που διαχειρίζεται αυτή τη στιγμή η πολιτική ζωή του τόπου είναι μερικά δισεκατομμύρια, περίπου 500 ή 600, άντε να το αναφέρουμε, να το φτάσουμε στο 1-3. Συνολικά το ιδιωτικό και το δημόσιο χρέος. Είναι περίπου 1-3 το χρέος της Ελλάδος, το συνολικό χρέος. Είναι δηλαδή σταγόνα στον ωκεανό μπροστά στον πλούτο τον οποίο διαθέτει η Ελλάδα. Εγώ θέλω να πω ότι αυτή τη στιγμή πρέπει να υπάρξει εθνική πολιτική τους, ώστε να μπορεί η Ελλάδα να διαχειριστεί τον πλούτο, τον ορυκτό πλούτο τον οποίο διαθέτει και το υπέδαφος το οποίο επίσης είναι άγνωστο όχι μόνο ευρύτερο στον κόσμο γενικά, αλλά και σε ορισμένους πολιτικούς οι οποίοι συνεχίζουν να ασκούν πολιτική μέσα στα πλαίσια της καθημερινής οικονομίας. Φανταστείτε, αν εκμεταλλευτεί η Ελλάδα τον ορυκτό της πλούτο, όχι μόνο πόσο θα αυξηθεί το ΑΕΠ και πόσο θα φαντάζει μετά το κόστος, το χρέος το οποίο έχει μικρό, αλλά τι ανάπτυξη μπορεί να έχει αυτός ο τόπος και ο λαός πόσο περισσότερο μπορεί να ευδοκιμήσει. Και θα βρεθούν πόροι και να αναπτυχθεί και η αγροτική οικονομία και η αλληλεία και ο τουρισμός και τα οδικά δίκτυα και τα σιδηροδρομικά δίκτυα και όλα τα δίκτυα της Ελλάδος θα μπορούν να έχουν ανάπτυξη. Και η παιδεία και η υγεία τα οποία χρειάζονται χρήματα.